Γεια σας στο δεύτερο βίντεο του φτιάχνω για τα προγράμματα σχετικά με το ποια προγράμματα να περάσετε, και σήμερα θα δούμε για antivirus και για τα αρχεία RAR που θέλουμε, το WinRAR, το οποίο το διέγραψα για να σας το δείξω. Δεν ξέρω αν θα το προλάβουμε αυτό με το WinRAR, οπότε πάμε γρήγορα να κατεβάσουμε το antivirus μας. Καταρχάς μπαίνουμε στο avast.com. Συνιστώ το Avast Antivirus επειδή εγώ το θεωρώ καλύτερο, κάνει καλό έλεγχο. Μπαίνουμε στην αρχική σελίδα avast.com και πατάμε download. Βρίσκεται ακριβώς μέσα στις οθόνες σας. Επιλέγουμε το Free Antivirus, έχει Pro και Internet Security. Εντάξει, τώρα ναι, το να πάρεις το Internet Security από το Free Antivirus έχει διαφορά, αλλά εντάξει, τώρα είναι και δωρεάν, είναι κάτι αυτό. Υπάρχουν και άλλα antivirus δωρεάν. No thanks, I want free protection. Πατάμε και μας μεταφέρει για να κατεβάσουμε το αρχείο μας. Μας δείχνει και το πώς το κάνουμε, δείχνει και για τον browser μας, είναι ακριβώς το ίδιο. Περιμένουμε λίγο, περιμένουμε πολύ βασικά, εγώ θα το κόψω το βίντεο πιστεύω, αλλά όσο κάνει αυτή τη διαδικασία πάμε να δούμε για τα αρχεία WinRAR. Εδώ έχω ένα RAR file και όπως βλέπουμε δεν το αναγνωρίζει ο υπολογιστής. Τα zip files τα αναγνωρίζει, αλλά με δικό του πρόγραμμα. Για την ακρίβεια με αυτό, zip folder, compressed, εντάξει. Αλλά το WinRAR ανοίγει και zip, ανοίγει τα πάντα, ακόμα και ISO. Οπότε πάμε στον browser μας και γράφουμε WinRAR. Μέσω της αναζήτησης Google πάει αυτομάτως, και αυτό που δεν πρόλαβα να πω την προηγούμενη φορά επειδή με διέκοψε ο γάιδαρος ήταν ότι να προσέχετε με την εγκατάσταση. Εκεί που λέει τους όρους για να κάνετε αποδοχή είναι και τα toolbars, ναι, τα οποία όταν τους αποδέχεσαι μπαίνουν εδώ πέρα στον browser σου και κολλάει τα πάντα και αλλάζει η προεπιλεγμένη μηχανή αναζήτησης. Αν κάνετε κάτι τέτοιο πρέπει να πάτε ρυθμίσεις, αργεί λίγο, και έλα τώρα, και όταν μπείτε, εγώ περιμένω ακόμα, πηγαίνετε εδώ πέρα που λέει αναζήτηση. Ορίστε ποια μηχανή αναζήτησης θα χρησιμοποιείτε κατά την αναζήτηση από το κύριο πλαίσιο. Είναι η Google. Όταν περνάτε κάποιο πρόγραμμα, στην ουσία αλλάζει αυτό, μπαίνει κάποια δική τους μηχανή. Οπότε εσείς απλά το ξαναπηγαίνετε στο Google, και άμα έχει και το toolbar πάτε στις επεκτάσεις από εδώ. Εγώ δεν έχω ακόμα επεκτάσεις. Πάμε πίσω στο WinRAR λοιπόν και πατάμε εδώ πέρα το πρώτο που μας βγάζει, download WinRAR bla bla bla. Παίζει σημαντικό ρόλο να ξέρουμε ποια version, πόσα bit είναι ο υπολογιστής μας. Είναι η 32 ή 64. Για να το
δούμε αυτό, πάμε, ο υπολογιστής μου, δεξί κλικ, properties. Τα λέω μισά αγγλικά, μισά ελληνικά. Ναι. Και εδώ πέρα λέει Type και έχει 62-bit operating system. Οπότε επιλέγουμε τα 32-bit στα ελληνικά, αν θέλουμε, και σε όποια άλλη γλώσσα θέλουμε τέλος πάντων. Εγώ ελληνικά, αγγλικά και γαλλικά ξέρω. Προτιμώ τα αγγλικά, αλλά το κατεβάζω στα ελληνικά. Είναι μικρό. Νομίζω ότι αυτό δεν είναι online. Δεν το κατεβάζεις online. Θα δείξει. Το ανοίγουμε. Πατάμε yes. Και εδώ πέρα μας εμφανίζει το και πατάμε εγκατάσταση, αφού διαβάσουμε τους όρους που κανείς δεν τους διαβάζει. Και ναι, και κάνει την εγκατάσταση. Εδώ πέρα μας ρωτάει ποια αρχεία θέλει να ανοίγει. Δεν επιλέγουμε το ISO, γιατί ISO είναι τα εικονικά αρχεία τα οποία θέλουμε να τα ανοίγουμε με άλλο πρόγραμμα, για να κάνουμε τις εγγραφές μας σε CD, DVD κτλ. Ούτε το ZAR, γιατί ZAR είναι και κάποια παιχνίδια όπως το Minecraft και ίσως να σας τα ανοίγει αντί για το Java, να το τρέχει σε Java, να σας τα ανοίγει έτσι με το WinRAR. Αν θα πατάμε επιλογή όλων, εγώ δεν θέλω τώρα κάτι, αφήνω αυτά που είναι και πατάω OK. OK, ολοκληρώθηκε. Περιμένουμε μισό λεπτό και μας εμφανίζει τα προγράμματα. Νομίζω ότι έφτιαξε και shortcut, όχι δεν έφτιαξε. Αν θέλουμε shortcut κάνουμε δεξί κλικ, αντιγραφή και επικόλληση στο desktop. Εννοείται από τον φάκελο που μας έχει αυτό προσδιορίσει, γιατί αν πάμε από το πρωτότυπο στην ουσία θα κάνει αντίγραφο του πρωτότυπου. Και έχουμε το WinRAR και από ό,τι βλέπουμε το αρχείο που ήταν άγνωστο τώρα στον υπολογιστή μας έχει γίνει γνωστό, να μας εμφανίζει την κατάληξη. Τώρα να το ανοίξουμε θα δούμε ότι δεν έχει τίποτα μέσα, γιατί πολύ απλά το είχα φτιάξει εγώ και δεν είχα βάλει τίποτα μέσα. Το πετάμε, κάνουμε και άδειασμα του κάδου και κατέβηκε και το antivirus. Για να δούμε. Πατάμε yes. Εδώ πέρα βέβαια τώρα έχω κάνει κάποιες επανακινήσεις και τα λοιπά στην εγκατάσταση. Και εδώ πέρα έχουμε τα δικά μας πράγματα. Μας ρωτάει και τα λοιπά. Ναι. Πατάμε αυτό εδώ. Νομίζω ότι το πρόγραμμα που έχω για recorder κάνει αυτόματα backup και όταν ανοίγω πάλι τον υπολογιστή, οπότε αν κάνει επανεκκίνηση και τα λοιπά καταλαβαίνετε. Τώρα θα κάνω μια παύση γιατί αργεί πολύ και πάει 100%, κάνει τις δικές του αλλαγές, κάνει διάφορα και όσο το κάνει αυτά τώρα θυμήθηκα ότι μπορούμε να δούμε και για το Java, που μπορούμε να κατεβάσουμε το Java, που είναι κάτι πολύ απλό, οπότε δεν θέλει πολλές εξηγήσεις, άλλες ίστασα είναι γιατί να τα πούμε τώρα αυτά.
Καταρχήν αυτά που λέμε είναι πολύ βασικά. Όλοι τα ξέρουμε. Βασικά. Εντάξει, βασικά, οκ. Μπορεί και να μην τα ξέρουμε. Εγώ δεν τα ήξερα βασικά. Βασικά έτσι είναι. Όταν δεν ξέρουμε κάτι το μαθαίνουμε με κάποιον τρόπο. Ωραία, και τώρα θα μας κάνει την επανακίνηση. Τι θα κάνει? Όχι. Τίποτα πολύ. Οκ. Πατάμε τώρα Java. Java. Download free Java software. Μέσα. java.com κάθετος get κάθετος ή κάθετος get Java κτλ. Free Java download. Agree and start free download. Και το κατεβάζει. Πατάμε πάνω και κάνουμε τη συνηθισμένη εκτέλεση. Να σας τη δείξω, δεν έχω ένα πρόβλημα. Ούτως ή άλλως δεν έχει τελειώσει ακόμα την εγκατάσταση. Θέλω να ελπίζω να μην μας κόψει στη μέση. Πατάμε install και περιμένουμε. Και αυτό ήταν. Βασικά εγώ το έχω. Ναι, το έχω. Το Java τρέχει. Και έχω και update available. Στην ουσία νομίζω ότι τώρα κάνει το update ή όχι. Όχι. Θα δούμε τι θα γίνει και με αυτό. Άμα μας πάρει πολλή ώρα το πολύ βγάζω και δεύτερο βίντεο. Κλασικά τα πράγματα. Οπότε σήμερα είδαμε Java και antivirus, avast antivirus. Finishing setup. 8, 7, 6, 5, 4. Μην κλείσει τώρα. Καλά, σκανάρει το PC μας και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Νομίζω ότι θα πάρει πολύ ώρα. Ας κάνω μια παύση. Ωραία, και μας εμφάνισε αυτό το παράθυράκι. Δεν χάσατε τίποτα, αυτές τις τελίτσες έβγαζε για κάμποση ωρίτσα. Κάμποση ωρίτσα, εντάξει. Έχουμε κάνει ήδη 13 λεπτά και κάτι, 13 και 20. Βασικά βέβαια θέλω να διακινδυνεύσω ότι μπορεί να μην ανέβει στο YouTube. Θα κάνω 2 κομμάτια μάλλον, γιατί θυμάμαι ότι ήταν κάποια διαδικασία την τελευταία φορά που πέρασε το Avast σε υπολογιστή. Ναι, finish. Τι αυτό ήταν? Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Κάποιο λάκκο έχει φάβα. Ούψ. Τι έγινε? Πολύ περίεργο. Λογικά τώρα θα έχει κολλήσει και η εγγραφή. Τι είναι? Ναι. Ναι. Οκ. Σταματάω εδώ το βίντεο και φτιάχνω το δεύτερο part. Bye bye.